δεις, να πάρεις σεβασμό κάνοντας τον Θεό. Αλλά δεν μπορείς γιατί δεν βρίσκεις στους MC's. Δεν μπορείς να τα πάρεις και μου τα χάνεις. Το να πάρει γιατί τα χάνεις. Ναι, πάνω στη σκηνή είσαι μια κόρια. Ναι, στο παλιό μαλάκα σε μόδα. Και μετά από μερικά χρόνια θα είστε εδώ στα σαλόνια, τα σκυλά δικά ξανά. Ζωντανά, κατέβα από τη σκηνή, ναι, και πίσω στη μαμά σου. 1-2, 1-2. Λοιπόν, φίλε, θα τα ακούσω, κατά από τη σκηνή θα τα ακούσω. Για να σε κάνω ένα φίλε μου, είμαι εδώ, ξέρω αν θα πω μια φορά. Και εσύ είμαι εγώ εδώ, δεν το παίζω αρχικός και πως έχω το είμαι εδώ, είσαι ζητανή, δεν ξέρω φίλε, είμαι απάντηση, δεν πλήκα. Είμαι εδώ ξανά μες στην πίκα ή πλήκα, φίλε δεν με νοιάζει. Άλλο προσαλώσει, βρέχει ή ρίχνει το χαλάζι. Είμαι εδώ ξανά και δεν είμαι αυτός που γουστάρει να κράζει. Είμαι αυτός που σκέφτησε εκφράζει. Δεν είναι ψεύτης, δεν κλέβει flows από δεν ξέρω, είμαι για άλλη μια φορά εδώ. Δεν ξέρω αν τα καταφέρνω να τα βάλω με σένα. Είσαι χρόνια στη φάση, έχεις παιδιά πολλά, οπαδούς. Δεν ξέρω πόσα CD πουλάς, αλλά δεν ξέρω τι άλλο να πω, φίλε τα χάνω. Είμαι κάτω από το έδαφος και πάλι το μικρόφωνο συνεχίζω να πιάνω. Προς τα θυμούλη σου χώνω, δεν ξέρω να σταματήσω, φίλε δεν μπορώ να ηρεμήσω αν δεν τα πω. Δεν το παίζω αρχηγός όπως είπα και πιο πριν. Δεν ξέρω αν σε φτάνω στο αμήν. Είναι περίεργο, είμαι εδώ ξανά. Είναι το νούμερο φοβερό. Ναι, και εγώ οφείλω να σε παραδεχτώ. Γιατί τη σκηνή είναι το θάμα παιδί. Ας σε το πει να πέσει το παιδί ξανά. Πρέπει να κάνω και η οικογένεια να πάω ένα παιδί. Τα αγόρι και τα έγκυα για πολλά. Ξέρεις τι εννοώ. Είναι μικρό, ένα μωρό, το αγαπώ. Το θέλω εγώ, περιμένω πώς και πώς να έρθει η στιγμή. Να πάω στο γιατρό και να πω κάτω από γύκο. Και μετά θα τρέχω πιο τρελά. Τα έχω μαλάκα μου στην τσέπη λεφτά. Όπως εσύ που είχες ποτέ. Ακού παιδάκι μου, είναι γυριλές και στιγμή πάνω στο μικρόφωνο. Δίνω το στρίμι, το εξήγω. Το ξέρω βρες σου κάτω. Τα χίλια μια γιατί παίζουνε πολλά. Κι άλλα παιδιά που θέλουνε πάνω στη σκηνή. Να την πούνε στο τάγμα γαμημένο παιδί. Προχωρώ ξανά σαν το σάτανα. Μπαίνω μέσα στα μυαλά υποσυνείδητα. Κι σπίρω μαλάκα μου εγώ. Έχω το ρυθμό και το κρατάω ζωντανό. Ανεπινό, αυθεντικό. Πατάω από εδώ. Φέρε κάποιον άλλο να στη σκηνή που μπορεί να χαθεί. Σαν το τάμα παιδί, αλλά δεν το νομίζω γιατί δεν παίζει κανείς. Όλοι πήρουν κασίς και την έχουνε δει. Αλλά ευθύς μιλάνε μόνο λίγοι εμείς. Έτσι τι εννοώ. Λοιπόν φίλε, έχω το δυσικό από εδώ.